Καθησυχαστικοί είναι οι επιστήμονες για τη χρήση του ηλεκτρονικού τσιγάρου. Υποστηρίζουν ότι άρθρο που δημοσιεύτηκε πρόσφατα στο Διεθνή Τύπο ως δίθεν έρευνα δεν αποδεικνύει με αδιάστατα στοιχεία ότι το ηλεκτρονικό τσιγάρο βλάπτει όσο και το συμβατικό. Την έντονη αποδοκιμασία πολλών ερευνητών έχει προκαλέσει μελέτη από το Χονγκ Κονγκ που αφορά στις επιπτώσεις του ηλεκτρονικού τσιγάρου στην υγεία, καθώς, όπως δηλώνουν, δεν υποστηρίζεται από αποδεικτικά στοιχεία. Το συγκεκριμένο δημοσίευμα από το Χονγκ Κονγκ δεν αποτελεί μελέτη, γιατί δεν έχει δημοσιευθεί πουθενά και δεν έχουν παρουσιαστεί πουθενά αποτελέσματα. Είναι απλά ένα δελτίο τύπου από ένα πανεπιστήμιο. Κατά δεύτερον, ψάχνοντας τη βιβλιογραφία και βλέποντας πώς οι πολυκυκλικοί αρωματικοί υδρογονάνθρακες υπάρχουν στην ατμόσφαιρα του Χονγκ Κονγκ, διαπίστωσα ότι οι ποσότητες έκθεσης από το ηλεκτρονικό τσιγάρο είναι μέχρι και 99% λιγότερες σε σχέση με το να κυκλοφορείς έξω στον δρόμο στο Χονγκ Κονγκ. Σύμφωνα με το δημοσίευμα, εξετάστηκαν 13 είδη διαφορετικών συσκευών ηλεκτρονικού τσιγάρου που έδειξαν ότι περιέχουν 1 εκατομμύριο φορές περισσότερα καρκινογόνα χημικά από το μολυσμένο αέρα του Χονγκ Κονγκ. Οι επιστήμονες πάντως υποστηρίζουν ότι δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας, καθώς το ηλεκτρονικό τσιγάρο δεν προκαλεί προβλήματα στην υγεία των χρηστών. Θα επαναλάβω αυτό που είπε το Ινστιτούτο Δημόσιας Υγείας της Αγγλίας, όπου αναφέρει ότι με βάση τις δημοσιευμένες μέχρι τώρα μελέτες, το ηλεκτρονικό τσιγάρο είναι 95% λιγότερο βλαπτικό από το κάπνισμα και αυτό έχει ένα διπλό μήνυμα. Ένα για τον μη καπνιστή, ότι υπάρχει κάποιος υπολοιπόμενος κίνδυνος, οπότε δεν χρειάζεται να ξεκινήσει τη χρήση ηλεκτρονικού τσιγάρου, αλλά και ένα πολύ σημαντικό μήνυμα για τον καπνιστή, αυτόν που δεν μπορεί ή δεν θέλει να διακόψει το κάπνισμα με τα μέχρι τώρα εγκεκριμένα φαρμακευτικά σκευάσματα, ότι το ηλεκτρονικό τσιγάρο αποτελεί μια σημαντικά λιγότερο βλαπτική εναλλακτική λύση. Το ηλεκτρονικό τσιγάρο αποτελεί μια καινοτομία που διατηρεί με διαφορετικό τρόπο την απόλαυση του καπνίσματος, ενώ μπορεί να οδηγήσει έως και στην οριστική διακοπή του.